Καλή σας ημέρα, καλημέρα. Είδαμε χθες λοιπόν τα βίντεο που νωρίς το πρωί και ακούσαμε και τον Παύλο Τσαρούχο που βρέθηκε εδώ πέρα μαζί με τους κατοίκους αλλά και τον δικηγόρο να μας λένε για ποιο λόγο σταμάτησαν τα λεωφορεία που επρόκειτο να αποβιβάσουν 59 μετανάστες, πρόσφυγες, οι οποίοι θα διαβιούσαν σε ένα ξενοδοχείο που είχε εκδηλώσει το ενδιαφέρον. Μάλιστα. Εγώ να σας πω πριν δώσω το λόγο στους κατοίκους και τον δικηγόρο να μας πούνε γιατί το κάνανε και πώς κινούνται από εδώ και στο εξής. Πρώτα απ' όλα, αν είχαν ενημερωθεί, βρε Λένη μου, να ξεκινήσουμε τα βασικά. Μικρές... Αν το ξέραν. Συγγνώμη λίγο, Δημήτρη μου, επέτρεψέ μου. Έλα, ναι. Επέτρεψέ μου ένα λεπτό, γιατί το ζήσαμε και στα Βρασνά. Στις μικρές κοινωνίες είναι διαφορετικά τα πράγματα. Μπορεί τα μικρά νούμερα να λέμε 59 είναι και τι έγινε. Μιλώντας χθες με τον Δήμαρχο, μου λέει Ελένη 59, αλλά 59-59-59 σε ένα χρόνο εμείς φιλοξενήσαμε. Χίλιους. Mm-hmm. Η δικιά μας κοινωνία είναι, χίλια, είναι μικρή. Στην περιοχή. Όταν όχι, σε ένα χρόνο είναι. Αθρηστικά, στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο, περάσαν χίλιοι. Αν κάθε μικρή κομμόπολη, πόλη, φιλοξενούσε αυτούς τους 90 κάθε μήνα, κάθε εβδομάδα, τους χίλιους τέλος πάντων στον χρόνο, δεν θα είχαμε αυτό το πρόβλημα. Ελένη, μισό λεπτό. Ισοκατανομίζει τα νεόνια. Για να σας πω, Μαρία μου, επέτρεψέ μου λίγο. Για να δούμε την εικόνα, Ελένη, μισό λεπτάκι. Ένα θέμα είναι για πόσους ανθρώπους μιλάμε. Για να δούμε την και εικόνα. Ένα άλλο θέμα είναι πώς υποδέχθηκαν τους ανθρώπους αυτούς στα Γιάννητσα. Ας δούμε την εικόνα και ερχόμαστε αμέσως μετά σε εσάς. Ερχόμαστε. Πίσω! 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 Λοιπόν, αυτές πάντως οι εκφράσεις. Εγώ δεν νομίζω ότι μπορεί να εκφράζουν τους κατοίκους εκεί της περιοχής. Μπορεί να υπόθηκαν κάποια πράγματα πάνω στην ένταση, αλλά δεν νομίζω ότι λέει αυτά η κοινωνία, Ελένη. Δεν ξέρω, μας πούν και οι κάτοικοι εκεί. Ο κύριος Πεσμισάκης ήταν εκεί. Ναι, ναι. Ο συγκεκριμένος κύριος, ο οποίος κατά τη γνώμη μας, εντάξει, παρεκθράπηκε λίγο παραπάνω και δεν μας εκφράζει όλους. Μάλιστα. Είναι ο άνθρωπος που έχουν μαχαιρώσει Πακιστανό στην κόρη του. Α, μάλιστα, υπάρχει δηλαδή περιστατικό. Υπάρχει περιστατικό, λέτε. Υπάρχει δεν περιστατικό ήταν μόνο και έχει πρόβλημα ο άνθρωπος. Θα έκλαιγε το παιδί. Κύριε Πεσμισάκη, ήταν ένα-δύο ακόμα άτομα, ρε παιδιά. Πόσοι άνθρωποι μένουν τώρα, ρε παιδιά, στα Γιάννητσα, για να το καταλάβουμε. Πόσο είναι το μέγεθος του προβλήματος. Εδώ μιλάμε εδώ και δύο χρόνια έχουν έρθει 40 άτομα από αυτά. Πριν δύο χρόνια ήρθαν 40 άτομα από αυτούς. Τώρα λέω πώς σημαίνει σήμερα. 40 άτομα βιώσαμε εγκληματικές πράξεις, βιασμούς, μαχαιρώματα. Σεξουαλικές παρενοχλήσεις. Τώρα φέραν άλλους 59. Ναι. Δηλαδή αυτοί είναι όλοι και όλοι καμιά εκατοστή άτομα. 40 άτομα είχαμε. Αυτή τη στιγμή έχει άτομα στη φυλακή διότι βιάσανε ομοεθνή τους μέσα στο ίδιο ξενοδοχείο. Και ενώ δηλώνανε αυτό που λέτε ανήλικοι, ότι ήσασταν αρκετοί άνθρωποι εκεί. Που κάποιους θερμοκέφαλους προσπαθήσουν να τους απομακρύνετε. Όμως θέλω να σας ρωτήσω κάτι τώρα. Ο κάτοικος που μας ακούει στη Λέσβο, που αυτή τη στιγμή όμως, στη Λέσβο είναι 19.000 πρόσφυγες και μετανάστες, τι πιστεύετε ότι σκέφτονται τώρα που σας ακούνε? Με την αποσυφόρηση, εσείς τι πιστεύετε? Φέρνουν 1.000 στην ενδοχώρα, έρχονται 2.000 στα νησιά. Γίνεται αποσυφόρηση. Αυτό είναι η μεγάλη εικόνα που λέτε. Αυτό είναι, ναι, η μεγάλη εικόνα. Μόνο όμως, μεγάλη. Εάν υπήρχε όφελος να φιλοξενούσαμε στα λέει σπίτια μας όλοι από έναν λοιπόν, για να λυθεί το πρόβλημα. Να γίνει εδώ φέρνουμε 1.000 και ξανά έρχονται άλλοι 2.000. Ωραία, σύμφωνοι. Δεν πρέπει να γίνει ισοκατανομία όμως σε όλη την Ελλάδα. Είναι τα νησιά, το διαχειριζούν το πρόβλημα μόνο. Θα σκάσουν τα νησιά. Να γίνει. Εμάς πώς θα μας διαφυλάξει? Να με πρόσβαλε σαν Έλληνα φορολογούμενο πολίτη η αστυνομική να φυλάνε τους Πακιστανούς και τον οποιοδήποτε μετανάστη, οικονομικό, πρόσφυγα, οτιδήποτε. Από μένα. Εσείς εκφράζετε το σύνολο εκεί της κοινωνίας, ρε παιδιά. Όλη η κοινωνία λέει τα ίδια. Ο Γεωργιάδης δήλωσε το 7% είναι πρόσφυγες και το υπόλοιπο που δεν δικαιούνται άσυλο είναι από 70%. Λέει όλη η κοινωνία το ίδιο. Εκτός από κάποια κόμματα, κύριε μου, που έχουν μια συγκεκριμένη γραμμή, εκτός από κάποιες κομματικές. Έτσι που ξέρουμε όλοι ότι είναι προς το αριστερό. Μάλιστα. Έχουν μια συγκεκριμένη γραμμή. Δεν νομίζω να λένε το αντίθετο όλοι οι υπόλοιποι. Οι άλλοι μόνο συμφωνούν, κάποιοι από εκεί πέρα από αριστερά το παίζουν όπως το παίζουν. Ναι, λοιπόν, αλλά την αλήθεια θέλετε, δεν μας απαντήσετε σε ένα ερώτημα. Τον καρκίνο πώς το χτυπάμε στη ρίζα, κύριε. Στην περιοχή δεν το σπέρνουμε σε όλη την Ελλάδα τον καρκίνο, κύριε. Για να μην το ξεχάσουμε στο Λέσβο, εννοείται. Μπορείτε να το καταλάβετε. Μισό λεπτό λέμε. Μπορείτε να το καταλάβετε. Πώ είναι, λέμε κάτι. Την αλήθεια την πείτε και εσείς. Να μην κρύβεστε πίσω το γυαλί. Άμα μιλάμε έτσι όλοι μαζί δεν μπορούμε. Λέω, πόσοι είναι οι μετανάστες στην περιοχή σας? Πόσοι είναι, αριθμητικά? Δεν μπορούμε να ξέρουμε, δεν μας ενημερώνουν, κύριε. Δεν μας ενημερώνουν, αυτό είναι το θέμα. Ότι δεν έχουμε ενημέρωση. Δεν ξέρουμε πόσους έχουμε ποτέ. Γύρω στα 100 άτομα.
Πόσα? 90 άτομα. 59 ήρθαν χθες, 90 ήρθαν. Σκέψτε τώρα για 90 άτομα, χαλάει ο κόσμος. Τη στιγμή που στα νησιά είναι 35.000. Τι κάνουν αυτά τα 90 άτομα, κύριε, ξέρετε? Τι κάνουν, ρε παιδιά, ξέρετε? Τι κάνουν παρενοχλήσεις. Σεξουαλικές παρενοχλήσεις. Και οι καθηγητές φοβούνται να τους πειράξουν γιατί επεμβαίνουν οι ΜΚΟ. Τελικά κυβερνάνε οι ΜΚΟ. Βάσει τα λόγια του Υπουργού Δημόσιας Τάξης, φοβάμαι να μπω στα hot spot και στις ΜΚΟ. Λοιπόν, να μας μιλήσει η Ελένη και ο δικηγόρος που είναι εκεί κοντά μας. Σε παρακαλώ, Ελένη, για να μας πει αν υπήρχε και επικοινωνία ή συνεννόηση το προηγούμενο διάστημα μεταξύ πολιτείας και τοπικής κοινωνίας. Είχαν ενημερωθεί άνθρωποι εκεί? Ο κύριος Μινάς Γρηγοριάδης, ο οποίος εκπροσωπεί και ως βρισκόντουσαν χθες στο χώρο που εμπόδισαν τα λεωφορεία, θα μας απαντήσει αυτό. Καλημέρα και από μένα. Ελάτε, καλημέρα. Όπως και χθες, καλημέρα σας. Όπως και χθες ερωτήθηκε και είπα, το θέμα είναι αυτή τη στιγμή ότι δεν έχει ενημερωθεί η τοπική κοινωνία. Βράδυ, με τα μεσονύχτιες ώρες, ήλθαν τα λεωφορεία. Ο Δήμαρχος εκεί δεν είχε ενημέρωση. Από την περιφέρεια, από κάπου αλλού. Δεν είχε, μίλησα μαζί του, δεν είχε. Καμία, έτσι. Δεν γνώριζε και... Αυτό το οποίο μου είπε Δημήτρη και Μαρία είναι ότι κάθε φορά που φέρνουν, γιατί ρολάρει αυτό το πράγμα, δηλαδή φέρνουν κάποιους, κάποιοι φεύγουν, μετά ξαναφέρνουν άλλους, δεν με ενημερώνουν κάθε φορά. Αλλά και ο Δήμαρχος αυτό λέει, ότι έχουμε παραβατικότητα καταγεγραμμένη. Με συλλήψεις, ακόμα και στην εισαγγελία μπήκαν μέσα από το παράθυρο και πήρανε δύο κινητά. Άρα αφού δεν γνώριζαν, Ελένη, πώς βρέθηκαν οι κάτοικοι εκεί στο συγκεκριμένο σημείο μέσα στη νύχτα για να υποδεχθούν τα πούλμαν? Από το Facebook, από το Facebook. Από το Facebook. Και από άτομα που ξεκινήσαν τα λεωφορεία από κάτω, από την Αθήνα, ρε παιδιά, από γνωστούς.